Γεια σας, είμαι η Μαρία και μαζί απόψε θα φτιάξουμε πολύ νόστιμα και αφράτα τυροπιτάκια. Τα τυροπιτάκια που θα φτιάξω θα είναι με μαγιά και με γιαούρτι, οπότε θα είναι αφράτα, όπως επίσης θα είναι και πολύ εύκολο να φτιάξετε παραπάνω για να τα έχετε στην κατάψυξη, να βγάζετε όποτε θέλετε, είτε τα βάλετε άψητα στην κατάψυξη, είτε τα βάλετε έτοιμα ψημένα. Το αποτέλεσμα θα είναι το ίδιο. Προσωπικά εγώ μου αρέσει να τα βάζω ψημένα, γιατί όταν θέλω ας πούμε εκτάκτως να τα βγάλω ή για να πάρει κάποιος τη δουλειά, είτε έρχεται κάποιος απρόοπτα στο σπίτι, μου είναι πιο γρήγορο να το ξεπαγώσω και να το ζεστάνω με λίγο γάλα. Το έχω γράψει και πολλές φορές, γιατί πολλοί με ρωτάνε. Πετάμε λίγο, ραντίζουμε με λίγο γάλα στα έτοιμα ψημένα και είναι σαν να τα ψήσατε τώρα. Δηλαδή είναι τόσο ωραία σαν να τα ψήσατε τώρα, φρεσκότατα. Πώς θα τα βάλετε στην κατάψυξη αποφασίζετε εσείς και θα ξεκινήσουμε φτιάχνοντας τη ζύμη. Στη ζύμη, όπως είπα, βάζω μαγιά και γιαούρτι, έτσι, σε μια λεκάνη. Θα φτιάξω πρώτα τα υγρά υλικά, θα ετοιμάσω τα υγρά υλικά, θα θρηματίσω την μαγιά. Άμα θέλετε μπορείτε να βάλετε και ξερή μαγιά, εγώ πάντα χρησιμοποιώ νοπή. Την αναλογία θα σας τη γράψω στη συνταγή, όπως επίσης θέλω να πω ότι εγώ, επειδή θα βάλω και για την κατάψυξη κάμποσα, κάνω διπλή δόση της ζύμης, γι' αυτό μην παραξενευτείτε που δείτε πολύ τη ζύμη. Τη ζύμη που θα δείτε εδώ πέρα, η συνταγή που θα σας δώσω θα είναι η μισή, έτσι. Θα διαλύσω τη μαγιά με το γάλα, θα προσθέσω το γιαούρτι, θα προσθέσω τα αυγά, θα προσθέσω το μισό το λάδι, τη ζάχαρη, θα βάλω μέσα οπωσδήποτε ζάχαρη, όπου πάει η μαγιά πάει και η ζάχαρη, έτσι. Θα τα ανακατέψω όλα αυτά, μετά θα προσθέσω το αλεύρι και μαζί με το αλεύρι το αλάτι. Θα φτιάξω μία ζύμη μαλακιά, όχι ιδιαίτερα μέτρια ζύμη να πω την αλήθεια θα είναι. Αλλά γιατί θα γίνει πολύ, πώς να το πω, η ζύμη θα είναι πολύ εύπλαστη και μετά στο ψήσιμο το αποτέλεσμά της θα είναι φανταστικό. Ετοιμάζω τη ζύμη, έτσι, μια εύπλαστη ζύμη, αλλά όχι πολύ μαλακιά, έτσι, να μην μπερδευόμαστε, και θα την αφήσω να φουσκώσει τη ζύμη περίπου, ξέρω εγώ, μία ώρα. Ανάλογα βέβαια με το πόσο ζέστη έχουμε στην κουζίνα. Αν θέλετε για πιο γρήγορα μπορείτε λίγο το φούρνο να τον ανοίξετε, έτσι, στους 50 βαθμούς, πολύ λίγο, έτσι, για ένα λεπτό. Μετά το κλείνετε και βάζετε και την λεκάνη με τη ζύμη για να φουσκώσει πιο γρήγορα. Αν και θα έλεγα καλύτερα όχι, αφήστε τη ζύμη να φουσκώσει μόνη της. Όσο θα φουσκώνει η ζύμη θα ετοιμάσω τη γέμιση. Εγώ πήρα σκέτο φέτα αυτή τη φορά, έτσι. Αν θέλετε μπορείτε να κάνετε οποιοδήποτε συνδυασμό τυριών. Ό,τι θέλετε μπορείτε να βάλετε, έτσι. Στη γέμιση βάζουμε πάντα ό,τι θέλουμε, ό,τι μας αρέσει περισσότερο. Εγώ πήρα μια απλή φέτα, έβαλα ένα αυγό, έβαλα λίγο γιαούρτι για να γίνει ένα σώμα και θα βάλω και λίγο μαύρο πιπέρι. Αφού πέρασε περίπου μια ώρα, όπως βλέπετε η ζύμη φούσκωσε καλά, διπλασιάστηκε σχεδόν. Δεν θα την ξεφουσκώσω και να την αφήσω πάλι να φουσκώσει, δεν χρειάζεται, δεν είναι αυτή η περίπτωση, γιατί μέχρι να ετοιμάζουμε τα τυροπιτάκια η ζύμη θα κάθεται και θα φουσκώνει, οπότε δεν χρειάζεται πολλές φορές να το αφήνουμε να φουσκώσει. Χωρίζουμε τη ζύμη σε μπαλάκια, εσείς που θα κάνετε τη μία δόση θα το χωρίσετε στα 4, έτσι, μπορείτε και σε 5. Ανοίγω την ζύμη και την ανοίγω να είναι σε πάχος, ας πούμε κάτι λιγότερο από 1/100, έτσι. Δεν πρέπει να είναι λεπτή η ζύμη, αλλά όχι και πολύ χοντρή, μέτρια, για να μπορέσει να φουσκώσει μετά η ζύμη και να κάνει έτσι ένα ωραίο, ας το πούμε, ψωμάκι. Έχω αυτό το κουπάτ για να κάνω κουρασανάκια,
έτσι, από τη μια μεριά κόβει σε τριγωνάκια, σε 16 τριγωνάκια, από την άλλη μεριά σε 14. Εγώ θα χρησιμοποιήσω τη μεριά με τα 16 τριγωνάκια, αλλά θα βάλω 2 τριγωνάκια μαζί. Οπότε να μου βγούνε σε ένα κύκλο που θα κόψω, να μου βγούνε 8 τριγωνάκια. Δεν θέλω να σας μπερδεύω, απλά επειδή είναι το κουπάτ με βγάζει περισσότερα κομμάτια, εμένα με βολεύει να το κάνω έτσι. Για εσάς που δεν έχετε τέτοιο, θα σας δείξω έναν άλλο τρόπο, πολύ εύκολο επίσης. Βλέπετε, δεν είναι λεπτή η ζύμη, είναι το τριγωνάκι, τα διπλά δηλαδή, και βάζω στη μέση, κάτω για την ακρίβεια βάζω από ένα κουταλάκι γέμιση, έτσι. Το πατάω από τα πλαϊνά και τη μύτη από πάνω την γυρίζω μπροστά. Τα αυτάκια, όπως τα λέω εγώ, τα γυρίζω από κάτω και δεν φαίνεται τίποτα, μια χαρά, ψήνονται και είναι και πολύ ωραία. Ξαναδείτε άλλη μια φορά πώς το κάνω. Τώρα είδα ότι στο προηγούμενο δεν είχα κόψει κάτω τη γραμμούλα, βλέπετε που είναι λίγο έτσι κομμένο με ένα μαχαιράκι. Αυτό το κάνεις απλά για να ανοίξει πιο πολύ η ζύμη. Άμα θέλετε το κάνετε, άμα θέλετε όχι. Απλά είναι προτιμότερο λίγο να το κόψετε, ανοίγει το κάτω μέρος της ζύμης, το τρίγωνο, ανοίγει λίγο πιο πολύ. Λοιπόν, όσοι δεν έχετε αυτή την κουπάτ, θα πάρετε ένα μεγάλο πιάτο, όχι την πιατέλα που βάζουμε στη μέση του τραπεζιού τα φαγητά, έτσι, αλλά κάτι μεγάλα πιάτα που κυκλοφορούν, πάρτε ένα τέτοιο και κόψτε το με ένα μαχαίρι σε 8 τριγωνάκια. Έτσι, απλά για να μην πηγαίνετε να αγοράσετε αυτό το κουπάτ. Εγώ έτυχε και το είχα. Και τα κόβετε σε τριγωνάκια και κάνετε ακριβώς την ίδια δουλειά όπως και πριν. Όπως είδατε, είναι εύκολο και με το πιάτο να το κάνετε. Επειδή θα με ρωτήσετε πόσα κομμάτια βγάζει. Η μία δόση βγάζει 2 τέτοια ταψιά. Είναι το μεγάλο ταψί του φούρνου που λέμε. Έτσι, θα βγάλει 2 τέτοια ταψιά. Αφού τα ετοίμασα όλα, τα αλήφω με αυγό και από πάνω πασπαλίζω με σουσάμι. Όποιος δεν θέλει δεν βάζει σουσάμι, αυτό εξυπακούεται, έτσι. Στο φούρνο στους 180 βαθμούς για 30-35 λεπτά, θα το δείτε ανάλογα με το φούρνο σας, έτσι. Θα τα βγάλετε, στην αρχή θα είναι σκληρά. Οποιαδήποτε ζύμη κάνουμε με μαγιά, στην αρχή είναι σκληρό, με το που το βγάλουμε δηλαδή είναι σκληρό. Αφήστε το, σκεπάστε το, αφήστε το λίγο να σταθεί και θα μαλακώσει αμέσως. Εγώ η αλήθεια είναι επειδή λίγο βιαζόμουν να τελειώσω με το βίντεο, δεν τα άφησα να κρυώσει τελείως, θα δείτε ακόμα χνίζει λιγάκι. Αλλά έγιναν πολύ ωραία. Αυτή είναι η συνταγή, φτιάξτε τα, δοκιμάστε τα, βάλτε τα και στην κατάψυξη, μην το φοβηθείτε. Εδώ εγώ θα σας αφήσω, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Πολλά φιλιά, γεια!